Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις σήμερα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Μπορεί χθες Δευτέρα ο επικεφαλής Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας Μάριο Ντράκη να ξεκαθάρισε πως τα μέτρα για την ελάφρυνση του ελληνικού χρέους που αναφέρονται στην ανακοίνωση του Eurogroup της 15ης Ιουνίου δεν παρέχουν αρκετή διάρκεια για την διενέργεια μιας ανάλυσης βιωσιμότητας χρέους, κάτι που αποτελεί προϋπόθεση για τη συμμετοχή των ελληνικών ομολόγων στο πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης. Ωστόσο, η σύνθετη προσέγγιση που θα χρησιμοποιήσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για να αξιολογήσει τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους έχει ήδη αποτυπωθεί. Η μεθοδολογία δεν εστιάζει μόνο στην δυναμική και στο ύψος του χρέους τώρα, αλλά κοιτάζει και στο μέλλον, κάνοντας προβολές για το ύψος του χρέους σε βάθος χρόνου, για τις πιθανότητες αποσταθεροποίησης του και την εξέλιξη της αβεβαιότητας που σχετίζεται με την αποπληρωμή του. Με μειωμένα ποσά έως και 30% σε σχέση με τα ποσά που έπαιρνε έως τώρα οι δικαιούχοι, θα πιστωθούν στο τέλος του μήνα στους λογαριασμούς των συνταξιούχων του ΙΚΑ και του Δημοσίου οι πρώτες 2.000 οριστικές συντάξεις που υπολογίστηκαν με βάση τη διατάξη Κατρούγκαλου. Όπως υποστηρίζουν οι ψηλόβαθμοι παράγοντες του Υπουργείου Εργασίας, οι νέες οριστικές συντάξεις που απονέμονται αφορούν ποσά της τάξης των 600 και 700 ευρώ και ασφαλισμένους με 4.500 ένσημα ή 15 έτη ασφάλισης. Το σοκ από τις νέες μειωμένες συντάξεις θα υποστούν σε πρώτη φάση περίπου 60.000 ασφαλισμένοι, οι οποίοι έχουν ήδη υποβάλει αίτηση σε δεξιοδότηση μετά τις 13 Μαΐου του 2016, ενώ θα ακολουθήσουν άλλοι 200.000 που θα συνταξιοδοτηθούν μέσα στην επόμενη δεκαετία. Την δυνατότητα να ανοίξετε το δικό σας ATM Γάλακτος δίνει ο συνεταιρισμός Θες Γάλα, ο οποίος διαθέτει σήμερα 64 καταστήματα αυτόματων πολιτών φρέσκου γάλακτος και γαλακτοκομικών προϊόντων στη Λάρισα, την Θεσσαλονίκη και την Αθήνα. Με το πρόγραμμα franchise έχουν ήδη παραχωρηθεί 7 καταστήματα στη Θεσσαλονίκη, ενώ έχει ξεκινήσει διαδικασία παραχώρησης και στην Αθήνα. Το μέσο κόστος της επένδυσης κυμαίνει σε 120.000 ευρώ, με διάρκεια σύμβασης 5 χρόνων και δυνατότητα ανανέωσης. Η διαδικασία έβρεσης νέων συνεργατών έχει ως στόχο την κάλυψη τη συνεχούς αυξανόμενη ζήτηση για τα γαλακτομικά προϊόντα, Θες Γάλα, η κατανάλωση των οποίων ξεπερνά τους 30 τόνους ημερησίως. Τοπικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης, με τον γενικό δείκτη τιμών να κυμαίνει 816,71 μονάδες, καταγράφοντας πτώση 0,29% σε πτώση και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.